Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε, επανελλήνιση επικαιρότητα και έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε και να πούμε. Έχουμε να κάνουμε εκπομπή πάρα πολύ καιρό με το σημερινό μου καλεσμένο και θεωρώ ότι όλα αυτά που θα υποθούν στη σημερινή εκπομπή είναι πολύ ενδιαφέροντα για όλους μας. Και εννοώ για όλους μας και επιβάλλεται να ακουστούν όλα αυτά που θα υποθούν σήμερα. Να καλησπερίσω το σημερινό μου καλεσμένο. Καλησπέρα κύριε Πλεύρη, καλώς ορίσατε. Τάσο, καλησπέρα και χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να συναντηθούμε, ναι. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε εκπομπή, έχουμε πάρα πολύ καιρό να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, όπως είναι αλήθεια ότι στο διάστημα αυτό δεν καθόμουν, έκανα ολόκληρο αγώνα και έγραψα 2-3 βιβλία τα οποία πρόκειται να εκδώσεις. Φυσικά σας είναι γνωστό και το είδαμε με τα δημοσιεύσεις ότι με διέγραψαν από το Δικαιολογικό Σύλλογο διότι λέει χαιρέτησα έτσι ναζιστικά στην διάρκεια της δίκης στο εφετείο της Χρυσής Αυγής. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Χαιρέτησα έτσι, αλλά αυτός ο χαιρετισμός δεν είναι μόνο ναζιστικός, ορίστε, είναι ο χαιρετισμός του Μεταξά της 4ης Αυγούστου. Και εγώ είμαι 4η Αυγούστου, δεν πιστεύω στη δημοκρατία και έχω εξηγήσει. Με πήγανε σε κάτι πειθαρχικά συμβούλια και στο ανώτατο πειθαρχικό συμβούλιο στο οποίο προεδρεύει η πρόεδρος του Αρείου Πάγου. Έδωσα τις εξηγήσεις μου ότι ο φασισμός είναι εκδήλωση του ιταλικού εθνικισμού. Ο ναζισμός είναι εκδήλωση του γερμανικού εθνικισμού. Εγώ δεν είμαι ούτε Γερμανός ούτε Ιταλός για να είμαι φασίστας ή ναζί. Είμαι Έλληνας εθνικιστής και πιστεύω στις αρχές του Ιωάννου Μεταξά, στις αρχές του καθεστώτος της 4ης Αυγούστου. Μου επιτρέπετε να κάνω μια παρέμβαση σε αυτό και να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Σε έναν κόσμο ο οποίος πείθεται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε έναν κόσμο ο οποίος είναι οι περισσότεροι δεν έχουν διαβάσει τη ζωή τους, δεν ξέρουν, δεν γνωρίζουν ούτε τα διατάγματα ούτε τους νόμους. Πιστεύετε ότι θα επικρατήσει η κοινή λογική ή θα επικρατήσει η αλήθεια της προπαγάνδας? Μέχρι στιγμής επικρατεί η αλήθεια της προπαγάνδας, δηλαδή το ψεύδος. Και γιατί δέχεστε να σας πλήττουν έτσι, εφόσον δεν ξέρετε ποιοι κουμαντάρουν αυτό τον τόπο? Δεν δέχομαι, αγωνίζομαι εναντίον τους. Έστειλα 2 εξώδικα στην πρόεδρο της Δημοκρατίας, δεν μου απήντησε. Έστειλα εξώδικο στο Δικηγορικό Σύλλογο, δεν μου απήντησε. Άκουσε Τάσο, εγώ γνωρίζω τα γεγονότα πολύ καλά γιατί τα έχω ζήσει. Όταν έγινε η 21η Απριλίου, εάν ο Άριος Πάγος σαν θεσμός ήθελε να την ανατρέψει, μπορούσε να την ανατρέψει την ίδια μέρα. Πώς? Δεν πηγαίναν οι δικαστές στα δικαστήρια. Ο Άριος Πάγος ανέστειλε τη λειτουργία του, όπως συνέβη πού? Στην Νορβηγία. Μόλις επικράτησε αντιδημοκρατικό πολίτευμα, οι δικαστές του Ανωτάτου Δικαστηρίου, τα μέλη του, είπαν εμείς παραιτούμεθα. Εδώ ο Άριος Πάγος έγλυφε την κούδα. Στο γραφείο μου ήρχονται οι αεροπαγίτες να δουν τον Παπαδόπουλο ή τον Λαδά. Και τώρα έρχονται και μου μιλάνε εμένα ότι είμαι ναζί. Όχι κύριε, δεν είμαι ναζί. Αν ήμουν Γερμανός θα ήμουν ναζί. Εγώ είμαι μεταξικός, 4η Αυγούστου. Γιατί είστε, λέει, αντιδημοκράτης, μου λέει μια κυρία του πειθαρχικού. Λέω θα σας αναλύσω. Διότι εσείς έχετε μία ψήφο και 10 πόρνες, είπα πιο έντονα, και 10 πόρνες έχουν 10 ψήφους. Εσείς το δέχεστε. Εγώ δεν το δέχομαι. Ιστορικός. Ουδέποτε η Ελλάδα είχε δημοκρατία. Ουδέποτε. Ούτε στην Αθήνα που λένε η Αθηναϊκή Δημοκρατία ψεύδονται. Ψέματα. Σας τα λένε και σας παρασύρουν. Διότι δεν είναι το δημοκρατία το Αθηναϊκό κράτος για τους εξής λόγους. Πρώτον, οι βουλευτές δεν εξελέγονται από το λαό με καθολική ψηφοφορία, αλλά εξελέγονται, ανεδεικνύονται για την ακρίβεια, με κλήρωση. Γι' αυτό εκαλούνται λαχόντες. Οι γυναίκες δεν είχαν πολιτικά δικαιώματα. Οι ομοφυλόφιλοι κηρύσσονται άτιμοι. Και το σπουδαιότερο, 400.000 δούλοι δουλεύανε για τους Αθηναίους. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία ήταν ένα δουλοκτητικό καθεστώς. Ποια δημοκρατία λέτε? Από εκεί και πέρα. Στο Βυζάντιο είχαμε δημοκρατία? Όχι. Όλη η συνελληνική ιστορία με αυτοκρατορίες, κοσμοκρατορίες που κάναμε, πώς τα κάναμε? Με αντιδημοκρατικά καθεστώτα. Και κάτι επιπλέον.
οι περίλαμπροι ελληνικοί πολιτισμοί. Ο κλασικός, βέβαια ο μικηναϊκός, ο μινωικός, ο κλασικός, ο ελληνιστικός, Μέγας Αλέξανδρος, διάδοχοι και επίγονοι, εν συνεχεία ο βυζαντινός πολιτισμός, ήσαν πολιτισμοί περίλαμπροι, όπως είπα, που ανεδείχθησαν σε αντιδημοκρατικά καθεστώτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Πότε επευλήθη η δημοκρατία στην Ελλάδα, και επιμένω στη λέξη επευλήθη, μετά το 1821. Η Αγγλία, η Γαλλία, η Ρωσία θέλανε τα κόμματά τους για να ελέγχουν την εσωτερική κατάσταση. Και έτσι έχουμε το αγγλικό, το ρωσικό και το γαλλικό κόμμα. Και ευθύνεται η δημοκρατία για την μικρασιατική καταστροφή, για το διχασμό και για 1002 άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, το 1965 εγώ έγραψα ένα βιβλίο με τίτλο «Αντιδημοκράτης». Και τώρα θα ξαναγράψω άλλο βιβλίο, «Εγώ Αντιδημοκράτης». Είναι έτοιμο, θα το τυπώσει ο κύριος Σιμιδαλάς. Γιατί δεν πιστεύω στη δημοκρατία. Το άρθρο 140 του Κώδικος Δικηγόρων, που είναι νόμος του κράτους, λέει ότι ο δικηγόρος έχει την υποχρέωση να έχει αφοσίωση στη δημοκρατία. Πού ακούστηκε αυτό? Ούτε στο φασισμό ούτε στο ναζισμό. Λένε για να είσαι δικηγόρος πρέπει να έχεις αφοσίωση στον φασισμό ή στον ναζισμό. Όχι. Αλλά εδώ, στο καθεστώς της ελευθερίας και των ατομικών δικαιωμάτων, λένε για να είσαι δικηγόρος πρέπει να έχεις αφοσίωση στη δημοκρατία. Πού ακούστηκε αυτό, ρε? Εγώ χαιρέτησα έτσι, θα χαιρετώ έτσι, όποτε θέλω, όπου θέλω και όσο θέλω. Ο μόνος τρόπος να μην χαιρετώ έτσι είναι να μου κοπεί το χέρι. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Και όπως είπα, μετά τη διαγραφή μου από το Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών, θα πάω σε έναν άλλο σύλλογο. Έβαλα το γάτο μου Βόλφ να κλαίει στα παλιά μου τα παπούτσια. Η διαγραφή μου από το Δικηγορικό Σύλλογο δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Και χαίρομαι και είμαι ευτυχής, τους το είπα στο Πειθαρχικό Συμβούλιο. Εάν με αθωώσετε θα με ευχαριστήσετε. Εάν με καταδικάσετε, όπως και κάνανε, θα με τιμήσετε. Και προτιμώ, τους λέω, την τιμή από τη χαρά. Για τις ιδέες μου δεν με πειράζει αν διώκομαι. Έχω φυλακιστεί, έχω δικαστεί επανειλημμένως, έχω κερδίσει και φυσικά και τελευταία. Εδώ την περασμένη εβδομάδα έγινε ένα δικαστήριο για τα 3 βιβλία μου, άλλος Χίτλερ, ο αντισημιτισμός και το Auschwitz. Και αθωώθηκα χωρίς να πάω. Γιατί, κακά τα ψέματα, υπάρχουν και δικαστές οι οποίοι είναι άξιοι του ονόματός τους. Λοιπόν, ο Άριος Πάγος, πρόσεχε, σαν θεσμός, και ο Δικηγορικός Σύλλογος σαν θεσμός υπηρέτησαν τη Χούντα. Τελείωσε. Πάμε λίγο όμως, κύριε Πλεύρη, γιατί από τότε που έχουμε να κάνουμε εκπομπή έχουν παρουσιαστεί διάφορα θέματα, έχουμε πολλά θέματα επικαιρότητας να σχολιάσουμε, έχουμε την εμφάνιση... Έλα στην ουσία και στην εισαγωγή. Έχουμε την εμφάνιση ενός φαινομένου τύπου Κασελάκη κτλ. Κάτι το οποίο το ονομάζω φαινόμενο γιατί είναι μία εφαρμογή. Εσείς τόσα χρόνια κάνετε τον αγώνα σας να αποτρέψουμε κάτι τέτοιο. Τώρα θα έχουμε το καλοκαίρι και γάμο στην Κρήτη. Έτσι. Τι γάμο? Επίσημο. Του κύριου Κασελάκη. Κοίταξε να δεις κάτι. Θα παντρευτεί. Ο κύριος καταρχήν γάμος δεν είναι. Έχεις τυπώσει το μικρό αυτό βιβλίο μου για τους διεστραμμένους, όπως είναι ομοφυλόφιλοι. Γάμος δεν είναι, διότι ο γάμος προϋποθέτει αυτό που θεωρεί η φύση αναγκαίο, άρεν και θήλη. Στη φύση δεν υπάρχει τρίτο φύλο, υπάρχει άρεν και θήλη. Εάν τώρα αλλάξουμε τη φύση... Όχι, βεβαίως, και έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά είσαστε και νομικός και ξέρετε ότι το κράτος νομοθετεί και εφόσον νομοθετήθηκε θα γίνει πρότυπο. Έτσι δεν είναι? Ναι, οπωσδήποτε, έτσι είναι. Γι' αυτό είμαι θα εναντίον αυτού του κράτους. Αυτό το κράτος ασχολείται με τον προκτό του κύριου Κασελάκη και δεν ασχολείται ότι χρωστάμε 400 δισεκατομμύρια ευρώ και πληρώνουμε κάτι εξωφρενικούς τόκους. Έχει υποθηκεύσει την περιουσία του κράτους η κυβέρνηση αυτή και η προηγούμενη για 100 χρόνια,
Είμεθα υπό την επιτήρηση του ΟΣΑ, ο οποίος το 1972 έδωσε το βραβείο αναπτύξεως στη Χούντα, και ζούμε μία κατάσταση εξωφρενική. Έχουμε την ατυχία να μην έχουμε αρχιεπίσκοπο της προκοπής, σαν τον Χριστόδουλο, τον οποίο τον φάγανε, γι' αυτό είναι βέβαιο και υπάρχουν όλα τα στοιχεία. Έχουμε την ατυχία να μην έχουμε πολιτικό κόσμο ποιότητος. Ποιος είναι ο πολιτικός κόσμος? Αυτή τη στιγμή πάρε τους πολιτικούς αρχηγούς. Ο κύριος Ανδρουλάκης, του παρακολουθούσαν. Αφήστε τον κύριο Ανδρουλάκη. Πάμε από την κορυφή του Παγόβουνου, από τον κύριο Μητσοτάκη. Λέω για τον κύριο Ανδρουλάκη το εξής. Ο κύριος Ανδρουλάκης, αντί να ασχολείται με τα πολλά που ασχολείται, μπορεί να μας πει το 1 εκατομμύριο μάρκα που του έδωσε η Siemens στο Πασόκ, τι έγινε. Μπορεί να μας πει γιατί δεν λέει, μου παρακολουθούσαν το τηλέφωνο. Ναι, δώστε στη δημοσιότητα τι έλεγα. Να μάθει ο λαός τι έλεγα. Εν πάση περιπτώσει. Ναι, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Μητσοτάκης, θες να σου πω για τον κύριο Μητσοτάκη, ο κύριος Μητσοτάκης έχει εκλεγεί πρωθυπουργός της χώρας. Ναι. Η ιδεολογία του είναι η δημοκρατία. Έτσι, ναι, δεν είναι? Ναι. Εγώ από τους δημοκράτες δεν έχω καμία απέτηση. Δεν είναι εθνικιστέ, δεν είναι πατριώτε, δεν αγαπούν την Ελλάδα. Εάν υπάρχει αντίθετη γνώμη, να την ακούσω. Αλλά έχω πει και άλλη φορά ότι ο κύριος Μητσοτάκης είναι ηγέτης. Δηλαδή αυτή τη στιγμή επικρατεί, δεν έχει αντίπαλο κανένα. Μπορεί να ασκήσει εξουσία πιο δικτατορική από ό,τι έκανε ο Παπαδόπουλος. Αυτό το βλέπουμε. Αυτό το... Μία με την επιβολή εμβολίων, μία με τους νόμους τώρα που βγάζει τα φαντς και παίρνουν τα σπίτια του κόσμου χωρίς να δίνουν λογαριασμό πουθενά. Αυτός ο λαός θα ανέχεται όλα. Θα του πάρουν και το σπίτι. Θα του πηδήξουν και τη γυναίκα. Όλα τα ανέχεται αυτός ο λαός. Μάλιστα. Όλα τα ανέχεται. Εσείς μου έχετε μάθει ότι δεν πρέπει να παραμένουν στις διαπιστώσεις. Σωστό. Και εσείς αυτή τη στιγμή κάνετε τις διαπιστώσεις. Και θα σου πω και λύσεις. Ακριβώς. Εκεί πρέπει να πάμε. Αλλά μισό λεπτάκι. Να βάλω κι εγώ. Άστε να ολοκληρώσω, σε παρακαλώ. Μισό λεπτάκι. Να βάλω το όριο. Να μιλήσουμε με πράγματα τα οποία είναι εφικτά να γίνουν. Γιατί καλώς ή κακώς ζούμε σε μια δημοκρατία. Ναι, βέβαιως. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να σου πω το εξής. Ότι οι πατριώτες σήμερα, ο χώρος που λέγεται εθνικιστικός είναι υπαρκτός και είναι η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Διότι οι Έλληνες είναι φιλοπάτριδες, αγαπούν την πατρίδα, είναι θρησκευόμενοι, πιστεύουν στην οικογένεια και το σπουδαιότερο όλων, πιστεύουν στην αξία της ελληνικής φυλής. Εμείς είμεθα Έλληνες και στον ελληνισμό επικρατεί η άποψη του Περικλέους Γιαννοπούλου, ο οποίος απευθυνόμενος στους ξένους είπε δεν θα κρίνετε εσείς τα χθεσινά αγριογούρνα εμάς, αλλά εμείς εσάς και τον πολιτισμό σας. Ο εθνικιστικός χώρος σήμερα πολεμείται με δύο μεθόδους. Η πρώτη μέθοδος είναι αποσιώπησης. Δηλαδή τους στέλνεις σε εξώδικα, σε βρίζουν από την τηλεόραση, ασχολούνται με την ιδιωτική σου ζωή, δηλαδή ασχολούνται με μένα λόγω ενός δεσμού που έχω με μία κυρία. Εάν είχα ένα δεσμό. Κοιτάξτε, το φυσιολογικό είναι παράξενο αυτή την εποχή. Εάν είχα δεσμό με έναν άντρα, θα μου λέγανε μπράβο. Έτσι δεν είναι? Σωστό. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, και δίκιο θα είχα. Ασχολούνται ο κύριος Μικρούτσικος, ο κύριος Ευαγγελάτος, ο κύριος Κανάκης, ασχολούνται με την ιδιωτική μου ζωή και με τα ιδέες μου. Για την ιδιωτική μου ζωή δεν με ενδιαφέρει. Για τα ιδέες μου με ενδιαφέρει, με κατηγορούν. Λένε, έχει ιδέες απαράδεκτες, έχει καταδικαστεί για τις ιδέες του. Ψέματα. Αλλά δεν σου επιτρέπουν να απαντήσεις. Στους στέλνεις εξώδικα, δεν σου απαντούν. Εδώ η πρόεδρος του Άριου Πάγου, τη στέλνεις εξώδικο και δεν σου απαντά. Και τη στέλνεις δεύτερο εξώδικο και δεν σου απαντά. Και είναι η πρόεδρος του Άριου Πάγου. Και σου κάνει και μάθημα περί δημοκρατίας. Λοιπόν, πολεμούνται οι εθνικιστές με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι να σε αποσιωπούν. Και ο δεύτερος τρόπος είναι στα στοιχεία και στα επιχειρήματα τα οποία φέρεις για να υποστηρίξεις τις πολιτικές σου θέσεις, σου απαντούν με χαρακτηρισμούς.
εγώ λέω 5 πράγματα σωστά, είναι φασίστας, είναι ρατσιστής, είναι αντισημίτης, είναι ομοφοβικός. Δηλαδή με χαρακτηρισμούς. Αλλά οι χαρακτηρισμοί δεν ανατρέπουν στοιχεία, δεν ανατρέπουν επιχειρήματα. Δίνουν δικαίωμα οι εθνικιστές. Τι? Δίνουν δικαίωμα Μα οι εθνικιστές, πώς ξέρεις κάτι. Ή αν θέλετε, οι φαινομενικά εθνικιστές δίνουν δικαίωμα. Λοιπόν, άκου. Γιατί υπάρχουν και αυτά. Αυτός ο λεγόμενος χώρος, Ναι. Εγώ εκτιμώ πολύ τον κύριο Ζαφυρόπουλο, όπως ξέρεις. Εκτιμώ τον κύριο Κώστα, ο οποίος έχει κάνει το εθνικό μέτωπο. Και από μέσα μου τους λυπούμε γιατί θα δεχθούν έναν οχετό ύβριον. Έτσι. Ο χώρος ο δικός μας είναι ένας ανάξιος χώρος να εκπροσωπήσει τον πατριωτισμό και τον ελληνισμό. Γιατί? Διότι αντί να ασχοληθούν με τους εχθρούς μας, ασχολούνται με την εσωστρέφεια. Ο ένας κατηγορεί τον άλλον, ο ένας υβρίζει τον άλλον. Αυτή η προπαγάνδα που Εσείς αυτό βλέπετε ότι ως ευθύνη των εθνικιστών που ουσιαστικά κάπου κρίνονται και κατακρίνονται? Ένα είναι αυτό, ότι μεταξύ τους αλληλοϊβρίζονται, αλληλοϊπονομεύονται, αλληλοκατηγορούνται, και το δεύτερο είναι ότι δεν ενώνονται. Δεν υπάρχει μια ενότηση. Θέμα επιλογών υπάρχει. Δηλαδή, ποιος να ενωθεί? Έρχονται οι εκλογές. Βλέπουμε το φαινόμενο κυρίου Στίγκα. Θέλω να μου κάνετε ένα σχόλιο. Ο κύριος Στίγκας ήταν μια επιλογή του κύριου Κασιδιάρη. Μάλιστα. Μπορείς να μου πεις ο κύριος Κασιδιάρης έκανε ποτέ μια σωστή επιλογή? Και να σου πω ό,τι έχει κάνει ήταν λάθος. Και γι' αυτό είναι στη φυλακή. Μάλιστα. Στην πολιτική και στο εμπόριο δεν υπάρχουν προθέσεις. Θεωρείτε ότι ευθύνεται ο κύριος Κασιδιάρης ή ο κύριος Στίγκας για την κατάδια των Σπαρτιατών? Θεωρείτε ότι ευθύνεται ο κύριος Κασιδιάρης ή ο κύριος Στίγκας? Ευθύνεται ο κύριος Κασιδιάρης που επέλεξε τον κύριο για την Στίγκα. επιλογή του. Να μην έκανε αυτή την επιλογή. Αυτό απεδείχθη. Αλλά παρανομούν, δηλαδή η Χρυσή Αυγή, με την οποία εγώ έχω διαχωρίσει θέση μου, εμένα είπανε η κυρία Κλάπα, πρόεδρος του Αγίου Πάγου, είπε ότι επικροτώ τις απόψεις της Χρυσής Αυγής. Και ξέρεις πόσες φορές την έχω καταδικάσει, έτσι, και δημοσίως κτλ. Αλλά αυτή είπαν επικροτή. Πού έχουμε φτάσει? Με συκοφαντή. Βέβαια θα λάβω μέτρα νομικά, στα οποία θα οδηγηθούν στα δικαστήρια. Δεν θα μπορέσουν να υποστηρίξουν κάτι εναντίον μου. Διότι όπως ξέρεις, όσα δικαστήρια τα έχουμε κάνει, τα έχουμε κερδίσει. Γιατί υπάρχουν δικαστές. Υπάρχουν δικαστές. Δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Δικαστές υπάρχουν. Που αν είσαι τυχερός και πέσεις σε ένα δικαστή από αυτούς που υπάρχουν και είναι η μεγίστη πλειοψηφία, είσαι τυχερός. Εάν πέσεις σε κάποιον άλλο, τι να σου πω. Λοιπόν, κύριε Πλευρή, σήμερα πάντως να ξέρετε ότι δεν έχετε απέναντι σας τον Τάσο Μιγαλά που τον βγάλατε στην τηλεόραση, που τον παρουσιάσετε, που τον ευνοήσατε καθήμενος εξ αριστερών του στο στούντιο, εκ δεξιών όπως φαίνεται. Για μας δεν υπάρχει το αριστερά, υπάρχει το τρεις δεξιά. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε, έχετε από το 2014, γιατί τότε βρέθηκα στο Ήλεκτρον, βρέθηκα κοντά σας και όσο μπόρεσα έκανα και εγώ τη δική μου προσπάθεια όσον αφορά τη δική σας με τις εκλογές του 2014 για την Ευρωβουλή. Έχουν εμφανιστεί πάρα πολλά πατριωτικά κόμματα και κινήματα και αρχηγοί και αρχηγίνες. Ένα εθνικιστικό, αμιγώς εθνικιστικό κόμμα, το οποίο να εμπεριέχει και τον πατριωτικό χώρο, ο οποίος είναι το ίδιο, απλά στις λέξεις διαφωνούν, στην προσφώνηση διαφωνούν. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύετε ότι υπάρχει ένα άκρος πραγματικό εθνικιστικό κόμμα το οποίο θα κατέβει στις ευρωπαϊκές εκλογές? Τώρα. Ναι, πιστεύω, και αυτό είναι του κύριου Κώστα και του κύριου Ζαφυρόπουλου η προσπάθεια. Δεν είναι κόμμα, είναι προσπάθεια. Το εθνικό μέτωπο λοιπόν. Έτσι πιστεύω. Πιστεύω ότι επειδή γνωρίζω τα πρόσωπα, γνωρίζω την ιστορία τους και τις ιδέες του, πιστεύω ότι είναι αγνοί ιδεολόγοι. Σε αυτή την κοινή προσπάθεια συμμετάσχει και το κύμα ελληνισμού. Είμαστε και εμείς μέσα. Ναι. Και τα παιδιά του κύματος ελληνισμού, έτσι. Ναι. Εκτός αυτού όμως, θέλω να ρωτήσω το εξής. Από το 2014 μέχρι σήμερα που είναι 2024, απήχατε από εκλογές και εκλογικούς αγώνες. Ναι.
Μήπως ήρθε η ώρα να κάνετε κάτι κι εσείς? Κοίταξε να δεις κάτι. Εγώ θα υποστηρίξω το εθνικό μέτωπο με όλες μου τις δυνάμεις. Και στο ευρωψηφοδέλτιο το οποίο θα βάλουν, θα εκδώσουν, θα ανακοινώσουν, εγώ θέλω, αν με βάλουν μέσα, να είμαι στην τελευταία θέση. Άρα δεν έχω φιλοδοξίες. Έχουμε είδηση λοιπόν. Θα υποστηρίξω το εθνικό μέτωπο. Το εθνικό μέτωπο λοιπόν θα έχει στο άρμα του τον Κωνσταντίνο τον Πλεύρη. Στην τελευταία θέση. Εγώ δεν έχω φιλοδοξίες. Όπως δήλωνε πάντα, και αυτό είναι η αλήθεια, τελευταίος στρατιώτης σε έναν αγώνα για την Ελλάδα. Αυτό. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι άλλο μπορούμε να περιμένουμε, κύριε Πλεύρη, αλλά νομίζω ότι φτάσαμε πια στον πάτο, στον Αδύρ. Όχι, η Ελλάδα δεν έχουμε φτάσει στον πάτο. Και θέλω να σας ρωτήσω έχουμε σκάψει και στον πάτο, να πάμε πιο κάτω ακόμα ή δυνατόν. Και θέλω η Ελλάδα χάνεται, Τάσου, πρόσεχνα να ναι. κάτι. Χάνεται για λόγους όχι οικονομικούς, όχι. Ο Τρικούπης είπε, κύριε, επτοχεύσαμε, δυστυχώς επτοχεύσαμε. Και έκαναν μετά 2 νικηφόρους βαλκανικούς πολέμους. Τον πρώτο εναντίον των Τούρκων και τον δεύτερο εναντίον των Βουλγάρων. Εμείς αυτή τη στιγμή κινδυνεύουμε για πρώτη φορά στην ιστορία της Ελλάδος από βιολογικό κίνδυνο. Δηλαδή, η μαζική εισβολή των ξένων αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του πληθυσμού της χώρας. Και να μην μου πούνε κάτι τηλεπαρουσιαστές και κάτι πορνίδια που με κατηγορούν ότι είμαι εναντίον των μεταναστών, εγώ είμαι υπέρ της Ελλάδος και είμαι εναντίον οποιοδήποτε είναι εναντίον της Ελλάδος. Η μαζική εισβολή των ξένων αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του πληθυσμού της χώρας. Και η πρόεδρος της Δημοκρατίας, πώς τη λένε, θύμισε μου, πώς λέγεται η πρόεδρος της Δημοκρατίας? Θέλω έτσι να σας ορίσω λίγο, να δω. Τόσο καιρό σας κάνω φροντιστήριο. Πώς λέγεται? Κυρία Σακελαροπούλου. Η κυρία Σακελαροπούλου έχει μιλήσει ότι θα μας λύσουν το δημογραφικό οι μετανάστες. Δηλαδή η γυναίκα βρίσκεται εκτός τόπου και χρόνου. Γιατί? Πρώτα απ' όλα οι μετανάστες φιλετικά δεν είναι Έλληνες. Γλωσσικά δεν μιλούν ελληνικά, δεν είναι η γλώσσα τους, η μητρική τους γλώσσα. Αλλά το σπουδαιότερο, θρησκευτικά δεν αλλάζουν θρησκεία. Αυτοί δεν θέλουν να γίνουν Έλληνες, αλλά εμείς θα τους ελληνοποιήσουμε. Εάν επιδιώκουν να γίνουν Έλληνες, το επιδιώκουν χωρίς να αλλάξουν τη φυλή τους, χωρίς να αλλάξουν τη γλώσσα τους, χωρίς να αλλάξουν τη θρησκεία τους, και θα καταντήσουμε όπως οι Εγγλέζοι που το ευχαριστιέμαι, διότι κέρδισαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έχουν πρωθυπουργό έναν Ινδοιστή, τον κύριο Σουμάκ, Ινδό, και δήμαρχο Λονδίνου ένα Πακιστανό μουσουλμάνο, τον κύριο Χάν. Γι' αυτό κερδίσανε τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Να έχουν ένα Πακιστανό δήμαρχο στο Λονδίνο και να έχουν πρωθυπουργό έναν Ινδό. Αυτό θα συμβεί και στην Ελλάδα. Θα δείτε δήμαρχο Πακιστανό, πρωθυπουργό Ινδό. Ή από τον Μπαγκλαντές. Όλα θα τα δείτε. Η μαζική λοιπόν εισβολή των ξένων αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του πληθυσμού της χώρας. Γι' αυτό, για την οποία ευθύνονται οι πολιτικάντιδες. Δεύτερον, έχουμε εκτρώσεις. Έχουμε υπογεννητικότητα. Για ποιος ευθύνεται γι' αυτό? Το κράτος. Το κράτος ευθύνεται. Δηλαδή η δημοκρατία. Μπορείτε να μου πείτε... Εδώ έχω μία ένσταση. Ναι. Μπορώ να την κάνω? Ναι. Για να κάνουμε και μία με συζήτηση. Διέκοψης, αλλά ναι. Με διακόπτης. Δεν μην είσαι διακόπτης που έλεγε ο Αυλονίτης. Δεν το συνηθίσει ακόμα. Κάθε φορά μου κάνετε παρατήρηση, δεν το έχετε συνηθίσει. Ναι. Λοιπόν, σας κάνω προπόνηση για τα κανάλια που θα σας καλέσουν τώρα για να βγείτε προεκλογικά. Εφόσον θα είσαστε υποψήφιος στο εθνικό μέτωπο, σας κάνω λίγο προπόνηση, γιατί μόνο τις διακόπτη μου βούλετε. Δεν θα με καλέσουν. Ποιος θα με καλέσουν? Θα το δούμε. Ξέρεις, ένα μεγάλο κανάλι, τους είπα θέλω να κάνω μία εκπομπή, ένα τέταρτο. Μου λένε είναι 1.500 ευρώ. Λέω μάλιστα. Μου τηλεφώνει μετά, κοιτάξτε, έχει γίνει κάποιο λάθος, είναι 2.000. Λέω μάλιστα. Μετά μου ξανατηλεφωνούν, λέει σας δώσαμε την ώρα 4 το πρωί. Με 2.000 ευρώ. Ναι, 4 το πρωί. Θέλω να ρωτήσω κάτι, κύριε Πλεύρη, γιατί είναι πολύ σημαντικό και ακριβώς για το λόγο, είναι σημαντικό για το λόγο ότι έρχονται οι ευρωπαϊκές εκλογές. Πιστεύω ότι όλα αυτά, οι αποφάσεις που παίρνονται από τους κρατούντες, αυτά που εφαρμόζουν στο ιστορικό της Ελλάδας, η εξαφάνιση του ελληνισμού και η αντικατάσταση του πληθυσμού κτλ. Είναι αποφάσεις
του καθενός επικεφαλής έλα, τι λες τώρα. Ή είναι απ' έξω, και η Ευρώπη απ' έξω. Δεύτερο ερώτημα. Εμείς Λοιπόν, είμαστε απικία είμαστε. Ακριβώς. Και μου τα απαντάτε. Υπάρχει ένα κόμμα το οποίο διεκδίκησε τα δίκαια της Ελλάδας μέχρι τώρα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Όχι, ποτέ. Ποτέ. Αστείευεσαι. Εδώ ξέρεις πως σε βλέπουν εσένα και εμένα με κουστούμι και γραβάτα, αλλά θεωρούν ότι έχω κόκαλο στη μύτη και ότι είμαι ηθαγενής. Οι ηθαγενείς μας πράγμα, απικία είμεθα. Ό,τι θέλουν οι ξένοι κάνουν. Διότι η οικονομική εξάρτηση οδηγεί σε πολιτική εξάρτηση. Ναι. Πηγαίνεις σε μια υπεραγορά, σούπερ μάρκετ, ξέρεις, ναι, υπεραγορά, εμείς στην υπεραγορά μιλάμε ελληνικά. Δεν είμαστε σαν τους δημοσιογράφους. Είναι πατριωτικός χώρος, δεν χρησιμοποιεί πια ελληνικές λέξεις, χρησιμοποιεί walk ατζέντα και ιστορίες του τον Ελληνικά. Και το άλλο, έτσι, είχαμε λέει ένα meeting και κάναμε ένα break και πήγαμε στο press room για briefing. Αυτά είναι τα ελληνικά. Ναι, αλλά και ο πατριωτικός χώρος, επαναλαμβάνω, χρησιμοποιεί ξενικές λέξεις και αλλοιώνει την ελληνική γλώσσα. Μα κοίταξε να δεις κάτι. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τον όρο διαφορετικότητα δηλαδή. Λένε παρκάρω, πάρκιν. Αντικατέστησα το σταθμεύω και το σταθμό με το παρκάρω και πάρκιν. Δηλαδή λέμε σιδηροδρομικό πάρκιν, είναι σιδηροδρομικός σταθμός. Άρα ας επανέλθουμε στο ερώτημα. Ναι. Τι πρέπει να γίνει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που είναι και το κέντρο λήψης αποφάσεων? Να ακουστεί μια φωνή. Διότι ας πούμε δεν είπε κανείς πολιτικάντης, δεν είπε στους Ευρωπαίους το εξής για τους Τούρκους. Οι Τούρκοι είναι ένας λαός εξευρωπαϊκός. Προσέχτε με. Δύο αλήθειες που δεν μπορεί να τις αφιστήσει κανείς. Δεν τόλμησαν να τις πούν. Πρώτον, οι Τούρκοι είναι λαός εξευρωπαϊκός. Δεύτερον, οι Τούρκοι ήρθαν στην Ευρώπη κατακτώντας τι? Ελληνικά και μόνον εδάφη. Εντάξει. Εμείς τώρα λοιπόν τι θα κάνουμε? Θα ακολουθήσουμε την πολιτική της τουρκικής φιλίας και είναι οι γειτονές μας, ή θα πούμε θα αγωνιστούμε να απελευθερώσουμε τα ελληνικά εδάφη? Εγώ όταν ήμουν μικρός και δεν τρώγα το φαγητό μου, η μητέρα μου έλεγε έλα παιδί μου φάε, έτσι θα πάρουμε την πόλη. Ήταν δηλαδή μέσα στην ψυχή των Ελλήνων το θα πάρουμε την πόλη. Και θαυμάζω τους Εβραίους, μάλιστα τους θαυμάζω, διότι επί αιώνες λέγανε και του χρόνου στην Ιερουσαλήμ και εμείς δεν τολμούμε να πούμε και του χρόνου στην πόλη, γιατί αμέσως θα σε πούνε φασίστα, θα σε πούνε ναζί, θα σε πούνε ρατσιστή και φυσικά αντισημίτη, ομοφοβικό. Λέει και ομοφοβικός, δεν ξέρουν και τι λένε. Το ομοφοβικός δεν σημαίνει τίποτε. Το συνθετικό ομό σημαίνει αυτό που είναι το δεύτερο συνθετικό. Λέμε ομοεθνής, το ίδιο έθνος, ομοειδής, το ίδιο είδος, ομόγλωσσος, την ίδια γλώσσα. Ομόφοβος θα πει τον ίδιο φόβο. Πώς το πάνε με τους που μη σε κόψουν? Μην το πείτε γιατί υπάρχουν ποινικές διώξεις. Όχι, δεν το ούτε λέω. το που στέκει. Όχι, όχι. Είναι ομοερωτική. Δηλαδή πρόσεξε, το είπα στο Πειθαρχικό Συμβούλιο, δηλαδή ο λαός λέει μου φέρθηκε ομοερωτικά ή λέει μου φέρθηκε που? Ναι. Το λέμε, ναι. Αλλά θα λέμε τώρα μου φέρθηκε ομοερωτικά. Τώρα που το έχουμε ανάγκη έτσι. Ναι, βέβαια, ναι. Κοιτάξτε, ο διοικητής του στρατοπέδου που παρουσιάστηκε ο κύριος Κασελάκης, εγώ υπηρέτησα ως αξιωματικός του πυροβολικού περίπου 3 χρόνια και με εθελοντής απεσπασμένος σε μία μοίρα 30η καταδρομό στην Κύπρο τον Αύγουστο του 1964 έλαβα μέρος στις μάχες της Μανσούρας. Έλαβα μέρος. Και ο κύριος Κασελάκης υπηρέτησε 20 μέρες. 22 παρακαλώ, μην κλέβετε. Δεν τα έχεις πει σωστά. Ήτανε 2 μέρες άδεια. 5 μέρες άδεια. 5 μέρες άδεια πήρε και κακώς του δώσανε όπλο και κακώς μετήχε σε επαέραση. Αλλά ο διοικητής του, ένας συνταγματάρχης, δεν ξέρω ποιος είναι, μόλις του είπανε ότι ήρθε ο κύριος Κασελάκης, έπρεπε να πει διώχτε τον. Στο στράτευμα δεν μπαίνουνε πού. Τελείωσε. Τι θα του κάνε?
Θα τον προστατεύανε. Οι στρατιωτικοί είπαμε. Θα κέρδισε όμως την... Πώς το έχετε πει αυτό το ωραίο για τους στρατιωτικούς? Η στρατιωτική δεν είναι δικό μου. Όχι. Είναι του Μανιαδάκη. Ναι. Οι αξιωματικοί ή έχουν ή είναι. Ή είναι. Μην πούμε παρακάτω. Όχι. Για καρύδια μιλούσα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις κάτι. Ζούμε, εγώ πιστεύω θα πεθάνω, εσύ θα το προλάβεις το τέλος της Ελλάδος. Ξέρετε... Εάν δηλαδή γίνει ένα εθνοδικείο, θα κρεμάσει κάποιους. Ποιους? Αυτούς που δώσανε το όνομα της Μακεδονίας, γιατί δεν δώσανε το όνομα, δώσανε και πολλά άλλα. Αυτούς που ανεχτήκαν όμως αυτή τη συμφωνία, δεν θα τους κρεμάσει ο λαός? Ο λαός δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Γιατί λαός. υπάρχουν και κάποιοι που ανεχτήκανε. Ο λαός δεν πρόκειται να κάνει τίποτε. Η μόνη ελπίση του έθνους είναι κάποιοι άλλοι. Αυτή είναι η ελπίση του έθνους. Εντάξει, δυστυχώς ή ευτυχώς είπαμε βιώνουμε μέσα στα πλαίσια και τα στεγανά μιας δημοκρατίας. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Κοίταξε να δεις κάτι. Υπάρχουν αξιωματικοί που είναι υπάλληλοι στολή, αισθάνονται έτσι. Μέσα τους δεν αισθάνονται έτσι, αλλά τους κατήδησαν να αισθάνονται έτσι. Αλλά υπάρχουν όμως και αξιωματικοί, ένα μεγάλο ποσοστό, το οποίο εκφράζει την ελπίδα του έθνους. Λοιπόν. Και όπως είπα στην πρόεδρο του Αρείου Πάγου, και το έγραψα στο εξώδικο που της έστειλα, γιατί λέει ότι ο δικηγόρος ορκίζεται πίστη στο Σύνταγμα. Εγώ πιστεύω στο Σύνταγμα. Και της είπα, εγώ πιστεύω στο Σύνταγμα. Αρκεί ο συνταγματάρχης να είναι καλός. Λέει, μα δεν εννοούμε αυτό το Σύνταγμα, δεν υπάρχει. Τα άλλα συντάγματα δεν γράφουν ιστορία. Η ιστορία γράφεται και προχωρεί με τα συντάγματα τα οποία συντάσσονται από αξιωματικούς και όχι με τα συντάγματα τα οποία συντάσσονται από νομικούς. Και υπογράφονται με αίμα. Πάντα. Και αν ο Παπαδόπουλος απέτυχε, διότι ο Παπαδόπουλος ήταν ο πραγματικός δημοκράτης. Έκανε μια επανάσταση την οποία δεν την πίστευε. Εγώ τον έβλεπα σχεδόν κάθε μέρα όταν ήμουνα στο γραφείο του ως σύμβουλο που με είχε πάρει. Ήτο πατριώτης, αλλά ήτο και δημοκράτης. Το άγχος του ήταν να φύγει από την εξουσία και το εκμεταλλεύτηκε ο Ιωαννίδης. Δεν σου λέω την καταγωγή του, μας πούνε και αντισημίτες. Ναι. Λοιπόν, ο Ιωαννίδης, ο οποίος αξιοποίησε την αγανάκτηση των νεαρών αξιωματικών, δηλαδή κάναμε μια επανάσταση για να κάνουμε πρωθυπουργό του Μαρκεζίνη. Όχι, φυσικά. Λοιπόν, κύριε Πλεύρη, μην φάμε τη δόξα όλων, γιατί θα ακολουθήσουν και εκπομπές και με τον Μάνο τον Κόνστο, τον επικεφαλής του Εθνικού Μετώπου, και με τον Δημήτρη τον Ζαφυρόπουλο, ο οποίος είναι και αυτός, όπως και εσείς, και όλοι οι άλλοι. Είστε άνθρωποι οι οποίοι θέλετε να αγωνιστείτε για αυτό που πιστεύετε. Όχι άνθρωποι, άνθρωποι. Συγγνώμη, την τιμή μου του λόγου. Συγχωρέστε με. Έχω και τις διορθώσεις από το δάσκαλο. Ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως θα κάνετε και άλλες εκπομπές και με τον Δημήτρη και με τον Δημήτρη Ζαφυρόπουλο και με τον Μάνο τον Κόνστο. Οπότε δεν χρειάζεται τώρα να πούμε και άλλα πράγματα. Απλά να τονίσουμε, και θέλω να το πείτε και εσείς στην οθόνη, ότι στις εκλογές της 9ης Ιουνίου απευθύνεται το μήνυμα στον κόσμο. Στις ευρωεκλογές πρέπει να σκεφτούμε την Ελλάδα και όχι την Ευρώπη. Αυτό σημαίνει ότι η Ελλάς είναι υπεράνω όλων. Είναι ο υπέρτατος νόμος, η σωτηρία της πατρίδος. Και πρέπει μέσα στην Ευρωβουλή να υπάρχει μία ελληνική φωνή. Μία ελληνική φωνή η οποία θα ακουστεί στεντορία και η οποία θα εκπροσωπεί τα εθνικά συμφέροντα. Τέτοια φωνή πιστεύω ότι θα τη δώσει το Εθνικό Μέτωπο. Λυπούμε πολύ, διότι τόσο ο κύριος Κώστας όσο ο κύριος Ζαφυρόπουλος και όλοι οι άλλοι οι οποίοι μετέχουν σε αυτή την προσπάθεια θα αισθανθούν την πρίκα της απογοητεύσεως, επειδή η Ελλάς βρίσκεται στο τέλος της. Το 1965, εκτός εάν το 1965
έγραψα ένα βιβλίο με τον εύγλωτο τίτλο «Αντιδημοκράτης» και είπα ότι θα επέμβει ο στρατός και θα καταλύσει τη δημοκρατία. Εγέλασαν. Μετά 2 χρόνια η δημοκρατία κατελήθη, διότι είχαν οριμάσει οι καιροί της καταλύσεώς της. Τώρα θα κυκλοφορήσει ένα βιβλίο μου, εγώ ο Αντιδημοκράτης, και θα δείτε ότι πάλι θα δικαιωθώ, διότι αυτό το καθεστώς μπορεί να τα κάνει όλα, αλλά δεν θα μπορέσει να καταστρέψει την Ελλάδα. Θα υπάρξει αντίδραση. Θα υπάρξει αντίδραση από δυνάμεις του ελληνισμού, οι οποίες είναι μόνιμα σταθερές και πιστές στον όρκο τους για την σωτηρία της πατρίδος. Λοιπόν, τα μηνύματα πολλά που βγήκαν από τη σημερινή εκπομπή, το είπατε κι εσείς, η συστάτευσή σας με το εθνικό μέτωπο, τελευταίο στρατιώτης είπατε. Εμείς θεωρούμε ότι όταν έχεις τον Πατριάρχη την τιμητική παρουσία του Πατριάρχη του Εθνικισμού, γιατί δεν το λέμε εμείς, το λένε οι άλλοι. Και εφόσον το λένε οι άλλοι, εμείς μπορούμε να το αναπαράγουμε, έτσι δεν είναι? Έχουμε το δικαίωμα. Ακριβώς. Λοιπόν, Τάσο, μην ξεχνάς ότι αυτή τη στιγμή θα σου πω κάτι που συμβαίνει στον κράτος με ένα συμβολισμό. Όταν βάλεις ένα βόδι σε ένα παλάτι, το βόδι δεν γίνεται βασιλιάς, αλλά το παλάτι γίνεται στάβλος. Μάλιστα. Θέλω να σας κρατούσα μια έκπληξη. Ναι. Και θέλω να σας την πω. Στις 21 Απριλίου τι κάνετε την Κυριακή? 21 Απριλίου. Ναι. Τα συνήθη κάνω. Δηλαδή, χαιρετάμε, γλεντάμε, τι κάνουμε? Εμείς είπαμε λοιπόν να κάνουμε μια εκδήλωση στις 21 Απριλίου, το Εθνικό Μέτωπο λοιπόν, στις 12 η ώρα το μεσημέρι, στο Crystal City, στην πλατεία Καραϊσκάκη. Στο Crystal City. Το ξέρω, ξενοδοχείο. Έχει εκδήλωση. Θα είμαι εκεί. Εννοείται ότι θα είστε. Το εννοείται. Εννοείται. Λοιπόν, από εκεί και πέρα το ζητούμενο είναι ότι ο κόσμος πρέπει να είναι εκεί. Ο κόσμος πρέπει να στηρίξει αυτή την προσπάθεια όταν βλέπει τον Πατριάρχη του Εθνικισμού, να είναι κοντά. Όταν βλέπει και άλλες προσωπικότητες, θα είναι και ο Γιάννης Περδικάρης στο ψηφοδέλτιο του Εθνικού Μετώπου. Ένας αξιολογότατος άνθρωπος, συγγραφέας βιβλίων, ιδεολόγος, μαχητής. Έτσι, μη λέμε μόνο για τον Μάνο τον Κώστα, ο οποίος μάχεται πάρα πολλά χρόνια, και για τον Δημήτρη Ζαφυρόπουλο. Για μένα δεν έχετε πει καμία καλή κουβέντα. Ελπίζω να την ακούσω κάποια στιγμή σε επόμενες εκλογές. Τι να πω, καλή κουβέντα για σένα? Ναι. Δεν έχετε πει μέχρι τώρα, είπατε για τον κύριο Κώστα. Δεν τρελάθηκα. Μάλιστα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, 21 Απριλίου, Crystal City, πλατεία Καραϊσκάκη, 12 η ώρα το μεσημέρι. Ξεκινάει η εκδήλωση του Εθνικού Μετώπου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Να τιμήσουμε και την ημέρα. Να τιμήσουμε και τους ανθρώπους οι οποίοι μας υποδέχτηκαν στο ψηφοδέλτιό τους, που είναι το Εθνικό Μέτωπο, και μας τίμησαν με την πρόσκληση που μας έκαναν. Από εκεί και πέρα, όλοι μαζί να δώσουμε τον αγώνα μας. Κύριε Πλεύρη, μην μου κουνηθείτε λιγάκι για να μην χαλάσουμε τον ήχο. Δώστε μου 2 λεπτά και να κάνουμε την αποφώνηση, και από εκεί και πέρα σας αποδεσμεύω να πάτε κι εσείς να κάνετε τις δουλειές σας. Εντάξει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Επανελλήνιση επικαιρότητα. Είχαμε την είδηση. Μέσα από αυτή την εκπομπή βγήκε. Θα ακολουθήσουν και άλλα μέσα που θα αναδημοσιεύσουν την είδηση ότι ο Κωνσταντίνος ο Πλεύρης είναι στο ψηφοδέλτιο του Εθνικού Μετώπου. Είναι κοντά μας ο Πατριάρχης του Εθνικισμού. Θα δώσουμε μαζί, θα δώσουμε από κοινού τον αγώνα για την Ελλάδα, γιατί φτάσαμε στον πάτο, φτάσαμε στο τέλος. Οπότε σας θέλουμε όλους δίπλα μας. Είναι ένας αγώνας τελικός, πραγματικά τελικός. Δεν πάει παρακάτω η Ελλάδα. Οπότε σας θέλουμε όλους κοντά μας, ακριβώς για τον λόγο ότι όλοι μαζί πρέπει κάποια στιγμή να βολτοφωνάζουμε: Έλληνες, η Ελλάδα μας ενώνει, δεν μας χωρίζει τίποτα. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.